Στον Αγρό, εκεί από όπου άγει την καταγωγή του ο εκτυπών πρώην πρόεδρος. Το Κοινοτικό Συμβούλιο συνεδριάζει αύριο για να αποφασίσει τους καλύτερους τρόπους απόδοσης τιμών. Αισθάνονται, λένε οι συγχωριανοί του, ευγνώμονες ότι ποτέ δεν τους ξέχασε και στόλισε το χωριό τους με μεγάλα έργα υποδομής. Συνεργείο του ΡΙΚ με τους Κώστα Κωνσταντίνου και Μάμα βρέθηκε σήμερα στον Αγρό, από όπου μας μεταφέρει μνήμες από το μακρινό παρελθόν, αλλά και πιο σύγχρονες ιστορίες από τη σχέση του Γλαύκου Κληρίδη με το χωριό του. Με βαθιές ρίζες στην κοινότητα του Αγρού, η ιστορία της οικογένειας Κληρίδη χάνεται στην αχλή του μύθου και είναι στενά συνδεδεμένη με την Παναγία του Αγρού που βυζαντινοί μοναχοί έχτισαν μέσα στα πυκνά και απροσπέλαστα τότε δάση της Πιτσιλιάς. Στενή, περίπλοκη οικογενειακή και φιλική δεσμοί συνδέουν όλα τα μέλη της κοινότητας με βασική ανθρώπινη την αξία της αλληλεγγύης. Σήμερα ο Αγρός θρηνεί το άξιον τέκνο του, θρηνεί έναν ιστορικό ηγέτη της σύγχρονης ιστορίας μας, έναν άνθρωπο απλό, ο οποίος πάντα σκεφτόταν τον Αγρό και πάντα έλεγε εγώ είμαι πιτσίλος. Ιδιαίτερη τιμή για μας το ότι κατάγεται από τον Αγρό, ο πατέρας του γεννήθηκε εδώ στον Αγρό και ο ίδιος αισθανόταν αγρότης και πιτσίλος όπως έλεγε και πολλές φορές επισκεπτόταν εδώ την κοινότητά μας. Ήθελα να ξέρω με τον άντρα μου. Έρχεται στον Αγρό, έχαμε το σπίτι και τρώμε. Κάνουμε το τραπέζι. Το Κοινοτικό Συμβούλιο του Αγρού συνεδριάζει αύριο για να αποφασίσει την απόδοση τιμών, ενώ την Τρίτη σύσσωμο θα βρεθεί στην κηδεία. Θέλουν, μας είπαν, να εκφράσουν τη θλίψη τους και την ευγνωμοσύνη τους για όσα ο Γλαύκος Κληρίδης έκανε για την κοινότητα καταγωγής του. Έχουν πολλά να θυμηθούν, ξεκινώντας από την περίοδο του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου. Μια σχεδόν άγνωστη πτυχή της ιστορίας του Γλαύκου Κληρίδη μας υπενθύμησαν οι ιερείς εδώ στον Αγρό. Επρόκειτο για το 1942, όταν κατέπεσε το αεροπλάνο του από γερμανικά πυρά και η ΡΑΦ ενημέρωσε τους συγγενείς του ότι είναι αγνοούμενος. Οι γονείς του τον θεώρησαν νεκρό και εδώ, στην Παναγία του Αγρού, στο χωριό καταγωγής του, τέλεστηκε μνημόσυνο στην παρουσία συγγενών, φίλων και συγχωριανών. Το 1942 που έπεσε το αεροπλάνο, εγώ ήμουν στο Δημοτικό Σχολείο, ο μαθητής, και τα θυμόμαστε όλα. Πραγματικά και εν τέλει εδώ στην εκκλησία μας κάναμε ένα μνημόσυνο και ο Θεός όμως δεν άφησε τον Γλαύκο Κληρίδη να φύγει έτσι ενωρίς. Ο Θεός τον αγαπούσε. Τα χρόνια πέρασαν και ο πόλεμος τέλειωσε. Όταν δημορφήκαμε από την εκκλησία την Κυριακή, οι κοτσάκαρες πήγαν και σε βρύση του καόρου που ευχούμαστε να πιούν νερό. Εθωρούσαν τον άνθρωπο και λαλούσαν του, μα είπαν μας ότι σκοτώθηκες, έκαμες. Έκαμαν τους μνημόσυνο, θυμούμε, στην εκκλησία της Παναγίας. Και βέβαια με το χιούμορ του έδωσε όλα. Για το χιούμορ του όλοι έχουν να πούν κάτι. Πήγαινα στο γραφείο του να του πάρω διάφορα προϊόντα και μου έλεγε, θυμούμαι μια χαρακτηριστική μέρα που πήγα και μου είπε, εγώ του έστειλε στο πατέρα μου κάτι πράγματα. Λέει, είμαστε εκεί, έστειλε μου και φάρμακο, λέει μου. Εννοούσε τη Τιβανία φυσικά. Σε μια περίπτωση νεαρός όντας και εγώ, λέω σήμερα θα του συναγωνιστώ στα ανέκδοτα. Έλεγε ένα ανέκδοτο αυτός, το απαντούσα με ένα άλλο ανέκδοτο εγώ. Τα δικά μου είχαν σχέση με τους πολιτικούς και τα δικά τους στη συνέχεια είχαν σχέση με τους παπάδες. Δεν το πήραμε όπως τα σατσιστά να δούμε ποιος θα νικήσει στο τέλος, αλλά παραδέχτηκα στο τέλος ότι ήμουν πολύ λίγος μπροστά του σε σχέση με τα ανέκδοτα. Ο Γλαύκος Κληρίδης ήταν γνωστός στον Αγρό και για τη θρησκευτικότητά του και το μεγάλο σεβασμό που επιδείκνυε στον κλήρο. Ο Αρχιμανδρίτης Κυπριανός Αψερός μας είπε ότι κατέβαλε το αντίτιμο για ολοκλήρωση μικρού ναΐσκου δίπλα από την εκκλησία της Παναγίας του Αγρού. Σήμερα στην κοινότητα καταγωγής του ο καιρός ήταν μουντός με βροχές, βροντές και αστραπές. Η Πιτσιλιά έτσι αποχαιρετά το Γλαύκο Κληρίδη, μας είπε ένας συγγενής του. Είναι με βαθιά συγκίνηση, αλλά με μεγάλο θαυμασμό που λέω αυτά τα λόγια για τον αείμνηστον Γλαύκο Κληρίδη, τον δεύτερο ξάδερφο του πατέρα μου. Για μένα ο Γλαύκος Κληρίδης είναι ένας ηγέτης της πατρίδος, ένας άξιον τέκνων του Αγρού. Πρόσφερε πάρα πολλά στην πατρίδα και στην κοινότητα του. Μας λυπήσε πάρα πολλά, αλλά θα μείνει θα το έχουμε πάντα μαζί μας. Διότι έφυγε έργα πολλά και στον Αγρό και στην πατρίδα. Μεγάλη θλίψη για τον θάνατο του.
πρόσφερε πάρα πολλά στον τόπο και στη γενέτειρά του. Είναι ένας αναντικατάστατος, πιστεύω είναι μεγάλος ηγέτης. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για πρόσφερε στον τόπο και στη γενέτειρά του. Οι σημαίες των Αγρό είναι μεσίστιες από την πρώτη στιγμή της αγγελίας του θανάτου του Γλαυκοκληρίδη.